Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, lifestyle και σήμερα κοντά σας. Να καλησπερίσουμε τους καινούριους φίλους οι οποίοι έχουν έρθει τώρα στην παρέα μας. Μείνετε κοντά μας, γιατί κυρίες και κύριοι, στην τροφιά μας προσθέθηκε ο κύριος Αλέξανδρος Διαματόπουλος, προϊστάμενος του ΚΕΚ Άκμον και φυσικά περιφερειακός σύμβουλος. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα και από μένα. Τι κάνετε, καταρχήν, πώς είστε όλα καλά, εντάξει? Είμαστε καλά. Έχουμε την υγεία μας, όλα καλά. Διάθεση καλή, έχουμε υγεία. Αυτό. Και σφίζουμε. Λοιπόν. Καλώς ήρθες, Αλέξανδρε. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, Αλέξανδρα, μιλάμε στον Νικό, γιατί εντάξει, γνωριζόμαστε και αρκετά χρόνια και νομίζω ότι ο Νικός μας φέρνει και πιο κοντά, έτσι δεν είναι? Έτσι πρέπει να είναι. Ακριβώς. Και θέλω, πριν ξεκινήσουμε βέβαια για το θέμα το οποίο έχουμε καλέσει σήμερα, θέλω να μου πεις τελικά πώς πήγαν οι εκλογές, οι περιφερειακές για σένα. Προσωπικά είχα ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, καθότι τελείωσα πρώτος στο συνδυασμό, στον ανεξάρτητο περιφερειακό συνδυασμό συμμετέχω του Μάρκου του Μπόλαρη. Από εκεί και πέρα και σε επίπεδο παράταξης, κατά τη δική μου την άποψη, το αποτέλεσμα ήταν ενθαρρυντικό, καθότι έδωσε μία διέξοδο στον κόσμο του κέντρου σε ό,τι αφορά την ψηφοφορία του. Δηλαδή, είχαμε ας πούμε δύο παρατάξεις από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας, μία παράταξη από το Πασόκ και κατά τη δική μου την εκτίμηση έναν ανεξάρτητο συνδυασμό, ο οποίος έδωσε τη δυνατότητα στον χώρο του κέντρου να έχει έκφραση. Το γεγονός ότι εμείς πήραμε 8,5%, σχεδόν 9% σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση για την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας, σημαίνει ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος δείχνει τη διάθεση για κάτι διαφορετικό, και ας μην ξεχνάμε ότι μπήκαμε σε ένα πόλεμο με ξύλα και με πέτρες όταν οι άλλοι είχαν πολυβόλα, έτσι. Αυτό πώς μεταφράζεται σε έδρες, Αλέξανδρε? 3 έδρες παίρνουμε στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, μία στην Περιφερειακή Ενότητα Θεσσαλονίκης, μία στον Σερών και μία στη Συμμαθίας. Οπότε να υποθέσω, εσύ. Εγώ σε αυτή τη φάση, έτσι όπως εξελίχθηκε το αποτέλεσμα, δεν είμαι σε εκλόγιμη θέση, καθότι ο Μάρκος ο Μπόλαρης, ο επικεφαλής της παράταξης, παίρνει την έδρα του από τη Θεσσαλονίκη. Όμως υπάρχει η διάθεση όλο αυτό το διάστημα της πενταετούς θητείας του Περιφερειακό Συμβούλιο, ετησίως να αλλάζουν οι περιφερειακοί σύμβουλοι από κάθε περιφερειακή ενότητα, με σκοπό να αποκτήσουν την απαραίτητη εμπειρία 15 άνθρωποι, οι οποίοι ετησίως θα βρίσκονται στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να έχουν δυναμική για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη λειτουργία της παράταξης, γιατί ο στόχος είναι αυτός. Δεν ήρθαμε για να φύγουμε, ήρθαμε για να έχουμε ρόλο και για να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τους πολίτες της Κεντρικής Μακεδονίας. Προφανώς. Μάλιστα, δηλαδή ετησίως θα αλλάζετε, οπότε κάθε χρονιά θα παίρνει κάποιος άλλος το ρόλο. Υπάρχει αυτή η διάθεση και αυτό βέβαια θα... Πολύ ενδιαφέρον αυτό που μας λες. Ομολογώ πως ναι, και είναι και κάτι ασυνήθιστο. Ακριβώς. Αυτό θα επισφραγιστεί από την ανοιχτή διαδικασία που θα κάνουμε όλου του συνδυασμού και όλων των μελών και φίλου του συνδυασμού εδώ στη Θεσσαλονίκη το επόμενο διάστημα, όπου εκεί θα τεθεί το ζήτημα και νομίζω ότι έτσι ως και μια πρωτοποριακή και δημοκρατική άποψη θα υπερισχύσει. Στο ευχόμαστε. Να είστε καλά. Λοιπόν, Αλέξανδρε, τώρα ας πάμε βέβαια στο θέμα για το οποίο σε καλέσαμε, γιατί δεν είναι άλλο από τα επιδοτούμενα προγράμματα κατά της ανεργίας ως επιτοπλίωση των νέων, έτσι δεν είναι, των ΕΣΠΑ. Ναι. Καταρχήν, τρέχουν αυτή την περίοδο κάποια προγράμματα? Τρέχουν αυτή την περίοδο κάποια προγράμματα και περιμένουμε να βγουν και κάποια άλλα το προσεχές μέλλον, το πολύ κοντινό μέλλον. Καταρχάς πρέπει να πούμε το εξής. Πλέον ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε την εργασιακή μας σχέση με τον εργοδότη έχει αλλάξει παντελώς. Είναι γεγονός ότι η ανεργία είναι πολύ μεγάλη, είναι γεγονός ότι οι νέοι επιστήμονες πλέον μεταναστεύουν σε ξένες χώρες για να βρουν την τύχη τους. Άρα λοιπόν έχει αλλάξει αυτή η σταθερή σχέση εργασίας που υπήρχε μέχρι σήμερα, που ξέραμε ότι πολλές φορές ένας εργαζόμενος μπαίνει σε μια επιχείρηση και συνταξιοδοτείται πολλές φορές από εκεί. Πώς? Με μια σταθερή σχέση εργασίας 8ωρη, με ένα σταθερό μισθό, μέρα μπαίνει, μέρα βγαίνει. Αυτό έχει αλλάξει. Εδώ πλέον... Παντελώς πιστεύω. Ναι, συμφωνώ. Εδώ πλέον ακολουθούμε ένα μοντέλο της Βόρειας Ευρώπης και συνολικά της Ευρώπης, αυτό της ευέλικτης εργασίας, της flexibility εργασίας. Που τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να είμαστε καταρτισμένοι σε πολλά πεδία, ούτως ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να παίρνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες, να ακολουθούμε όσο το δυνατόν περισσότερους κλάδους εργασίας, για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Αυτά τα προγράμματα για τα οποία μιλάμε φωτογραφίζουν αυτή την ανάλυση την οποία σας έκανα πρωτήτερα. Τι θέλω να πω?
να προχωρήσουν στα προγράμματα. Ποιους αφορά βασικά. Είναι επιδοτούμενη η κατάρτιση αυτή που μας λες? Είναι επιδοτούμενη είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε κάποια προγράμματα, είτε από το ελληνικό κράτος σε κάποια άλλα. Μάλιστα. Τώρα να σας πω ένα που τρέχει και είναι το ΛΑΕΚ. Το ΛΑΕΚ αφορά καταρχάς όλες τις ηλικίες, δεν υπάρχει περιορισμός και σε αυτό μπορούν να συμμετέχουν όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα. Τι είναι αυτό το ΛΑΕΚ? Είναι επιδοτούμενη κατάρτιση, η οποία γίνεται στον χώρο του ΚΕΚ, σε εμάς ας πούμε, στο ΚΕΚ Άκμον συγκεκριμένα, όπου έχει δικαίωμα να συμμετέχει ο κάθε ένας ο οποίος είναι εργαζόμενος είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα, αλλά έχει βιβλιάριο υγείας ΙΚΑ. Κάποιος λοιπόν που είναι ασφαλισμένος στο ΙΚΑ και έχει θεωρημένο το βιβλιάριό του, έχει το δικαίωμα να παρακολουθήσει αυτά τα σεμινάρια. Τι είναι αυτά τα σεμινάρια? Για τους ήδη εργαζόμενους δηλαδή είναι αυτό? Αυτά είναι για τους ήδη εργαζόμενους, αλλά είναι και για κάποιους, ας μου επιτραπεί η έκφραση, νεοαπολυμένους. Καθότι αν κάποιος. Ναι, έχει απολυθεί, οπότε έχει ασφάλεια λόγω των. Αυτό ακριβώς. Μπορεί κάποιος να έχει απολυθεί τώρα, αλλά το βιβλιάριό του να είναι θεωρημένο μέχρι το Φεβρουάριο. Ναι. Άρα λοιπόν έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει αυτό το σεμινάριο. Ωραία. Αυτά τα σεμινάρια είναι 40 ώρες, οι οποίες γίνονται συνήθως σε 10 επισκέψεις 4 ώρες. Η κάθε ώρα έχει επιδότηση για τον καταρτιζόμενο 5 ευρώ. Άρα στις 40 ώρες είναι 200 ευρώ. Άρα κάποιος ο οποίος έρχεται να παρακολουθήσει την κατάρτιση παίρνει 200 ευρώ καθαρά και παίρνει και ένα τίτλο σπουδών με βάση την επιλογή που έχει κάνει από τις θεματικές ενότητες τις οποίες έχουμε εμείς. Με τι ειδικότητες δηλαδή, τι ειδικότητες? Έχει πολλές ώρες τύπου marketing, διαχείριση στρες την ώρα εργασίας, τεχνικές πωλήσεων σε περίοδο κρίσης, πωλήσεις μέσω social media. Έχει κάποια άλλα ωραία χρηματοοικονομικά, δηλαδή το νέο φορολογικό σύστημα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις ή το οικονομικό marketing στις επιχειρήσεις ή επιλογή logistic. Έχει διάφορα ωραία. Πέρα από αυτό έχει και για άλλους κλάδους. Για τους εκπαιδευτές έχει συγκεκριμένα, για τις αισθητικούς έχει άλλα συγκεκριμένα, νυχοπλαστική και μακιγιάζ. Έχει διάφορα. Υπάρχει δηλαδή ένα ευρύ φάσμα. Ναι, υπάρχει ευρύ φάσμα και καλύπτει πολλές θεματικές εργασιακές ενότητες. Αυτό το πρόγραμμα τρέχει τώρα, είπες. Αυτό το πρόγραμμα τρέχει τώρα. Όποιος ενδιαφέρεται να το παρακολουθήσει, μπορεί να επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας στο akmon.gr, kekakmon.gr, ή μπορεί να μας βρει και μέσα από το Facebook στο KEK Akmon Θεσσαλονίκης ή KEK Akmon γενικά. Όχι γενικά, σκέτο και κάκμον δηλαδή. Μπορεί να μας βρει μέσα από αυτές τις σελίδες, να πάρει τα τηλέφωνα επικοινωνίας, να επικοινωνήσουμε και να τον καθοδηγήσουμε και για οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί. Τι δικαιολογητικά χρειάζονται? Τι δικαιολογητικά χρειάζονται, τα οποία είναι λίγα, εύκολα. Άρα αυτό δεν έχει όριο ηλικίας όπως μας λες, γιατί απλά να έχεις το βιβλιάριο του ΙΚΑ. Θεωρημένο και ενεργοποιημένο. Αυτή είναι η προϋπόθεση για το ΛΑΕΚ. Και μπορεί να έρθει κάποιος ο οποίος είναι σε επιχείρηση. Αυτός είναι ο συνεργαζόμενος από ιδιωτική επιχείρηση, έτσι ονομάζεται, ή να έρθει και κάποιος ανεξάρτητος, είναι αυτός που λέγαμε ότι έρχεται δίχως την υπεύθυνη δήλωση της επιχείρησης του. Δηλαδή μπορεί να έρθει και κάποιο, μπορεί να έρθει και κάποιο γκρουπάκι δηλαδή από κάποια επιχείρηση και να πούνε εμείς έχουμε 20 άτομα, θέλουμε να τα καταρτήσουμε. Φυσικά και γίνεται. Φυσικά και γίνεται. Σε αυτή την περίπτωση όμως, πολύ εύστοχο αυτό που έβαλες, είναι για επιχειρήσεις που είναι έως 25 άτομα. Αυτές μπορούν να πάρουν μέρος επίσημα ως ανεξάρτητοι, δίχως δηλαδή την υπεύθυνη δήλωση της επιχείρησης, μπορούν να έρθουν και παραπάνω από 25, αν έχει τόσους η επιχείρηση εργαζομένους. Αυτό είναι το πρόγραμμα ΛΑΕΚ. Ένα άλλο που είναι για ανέργους και ενδιαφέρει πολύ αυτό, ειδικά τον νέο κόσμο, είναι το voucher, το οποίο είναι δοκιμασμένο. Αυτό ήθελα πάρα πολύ, γιατί με ρωτάνε πάρα πολλά νέα άτομα. Και φυσικά και ο γιος μου, και δεν στο κρύβω δηλαδή. Ναι. Μίλησες και μαζί του. Να έρθει να του κάνουμε τη διαδικασία να πετύχει και να παρακολουθήσει το πρόγραμμα voucher. Για πες μας, καταρχήν. Τι είναι αυτό το πρόγραμμα? Ναι, ποιους αφορά καταρχήν αυτό το. Αυτό αφορά νέους έως 29 ετών, ονομάζεται ο τίτλος, έως 30 είναι επί της ουσίας, δηλαδή όσοι είναι γεννημένοι από το 84 και πάνω μπορούν να συμμετέχουν. Είναι από 18 χρονών έως 30. Για να συμμετάσχεις πρέπει να έχεις κάρτα ανεργίας. Κάποιος ο οποίος έχει κάρτα ανεργίας μπορεί να έρθει να κάνει τα χαρτιά του. Εδώ τώρα, για να είναι δίκαιο το σύστημα, υπάρχουν συγκεκριμένες θέσεις για τους δευτεροβάθμιους, για απόφοιτους δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και άλλες θέσεις για απόφοιτους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Γιατί σε άλλη περίπτωση αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί που είναι τριτοβάθμιας εκπαίδευσης θα παίρνανε όλες τις θέσεις. Αυτό όμως δεν είναι δίκαιο και είναι ένα από τα καλά που πρέπει να αναγνωρίσουμε στο Υπουργείο Εργασίας
αυτός ο διαχωρισμός. Έχει πολλά άλλα για το οποίο έχουμε να πούμε πολλά κακά. Αλλά τώρα ας μην πούμε τα κακά, ας πούμε τα καλά, ναι, για να αισιοδοξούμε ακριβώς. λίγο. Λοιπόν, έχει δικαίωμα ο κάθε ένας που έχει κάρτα ανεργίας και είναι έως 30 ετών να καταθέσει τα χαρτιά του. Αυτό είναι πρόγραμμα πεντάμηνης πρακτικής άσκησης. Το λέμε πεντάμηνης, αλλά επί της ουσίας είναι 580 ωρών. Όταν κάποιος κάνει τα χαρτιά του και με βάση τη μοριοδότηση που υπάρχει από το Υπουργείο Εργασίας εγκριθεί και πάρει την επιταγή εισόδου στην αγορά εργασίας, το voucher, ξεκινάει με 80 ώρες θεωρητικής κατάρτισης. Η οποία κατάρτιση γίνεται στο χώρο μας, στο ΚΕΚ Άκμον. Είναι κατάρτιση πάνω στο αντικείμενο σπουδών ή στο αντικείμενο επιλογής, αν θέλετε, του ωφελουμένου. Είναι 80 ώρες, περίπου 3 εβδομάδες τις υπολογίζουμε, και την επόμενη μέρα ο ωφελούμενος πηγαίνει να εργαστεί στην ιδιωτική επιχείρηση που αυτός έχει επιλέξει για να κάνει την... Υπάρχουν κάποιες επιχειρήσεις σε εσάς, υπάρχει κάποιος κατάλογος που ο ενδιαφέρον μπορεί να δει, να επικοινωνήσει μαζί τους και να συμφωνήσει κατά κάποιο τρόπο και το να πάει αμέσως μετά για εργασία? Υπάρχει αυτός ο κατάλογος, όπως πολύ σωστά λες, Τάσο, αλλά από εκεί και πέρα αυτός ο κατάλογος συνεχώς εμπλουτίζεται. Και αν κάποιος ωφελούμενος μπορεί να προτείνει μία επιχείρηση αντίστοιχη με τις ικανότητές του, αντίστοιχη με τις σπουδές του, αντίστοιχη με τα ενδιαφέροντά του, εάν και εφόσον είναι στα επιτρεπτά χρονικά όρια, μπορούμε να την εντάξουμε και να απασχοληθεί σε αυτήν. Ο στόχος του προγράμματος αυτού είναι η καταπολέμηση της ανεργίας. Βέβαια, καταπολέμηση της ανεργίας μακροπρόθεσμα, γιατί το να πεις ότι κάποιος έχει πάρει το πεντάμινο επιδοτούμενο πρόγραμμα και θα λύσει το πρόβλημα της ανεργίας. Δεν λύνει το πρόβλημα. Γιατί λέω όμως μακροπρόθεσμα? Γιατί δίνεται η δυνατότητα, αφού τελειώσει το πεντάμινο, στην ιδιωτική επιχείρηση, εφόσον κρατήσει τον ωφελούμενο αυτόν και τον απασχολεί, δίνεται η δυνατότητα επιδότησης της από 300 μέχρι 400 περίπου ευρώ, εξαρτάται από τα χαρακτηριστικά του ωφελούμενου σε αυτή τη φάση, και για τους πρώτους 6 μήνες κάθε μήνα η επιχείρηση επιδοτείται. Επί της ουσίας μπορεί να δοκιμάσει έναν ωφελούμενο ένα χρόνο και αν πραγματικά αυτός μπορεί να ανταπεξέλθει στις ανάγκες της επιχείρησης, να του κάνει μια σύμβαση. Η επιχείρηση είναι υποχρεωμένη να το κρατήσει όμως για πόσο διάστημα? Ναι, αυτά διευκρίνησε τα λίγο. Μετά το πεντάμινο το επιδοτούμενο, για τους πρώτους 6. Δεν είναι, η επιχείρηση δεν είναι υποχρεωμένη. Αν δεν θέλει μόνο 6 μήνες δηλαδή τους κρατάει. Αν δεν θέλει να το κρατήσει, δεν το κρατάει καθόλου. Ούτε μία μέρα. Μετά, αν θέλει να το κρατήσει. Μετά το πεντάμινο. Εντάξει. Με αυτό που είπες προηγουμένως, όσον αφορά την επιδότηση των 300 ή 400 ευρώ. Έτσι, δίνεται η δυνατότητα στην επιχείρηση να το κρατήσει για ένα χρόνο υποχρεωμένη να το κρατήσει, ή όσο είναι η διάρκεια της επιδότησης? Λοιπόν, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί αφορά και τους επιχειρηματίες. Αυτό ήθελα να... Αν ο επιχειρηματίας μετά το πεντάμινο δεν θέλει να τον κρατήσει, δεν έχει καμία απολύτως δέσμευση, τον αφήνει και τελειώνουμε εκεί. Άρα δεν υπάρχει κάποια κλίδα ασφαλείας για τον εργαζόμενο. Όχι. Μπορεί με αυτό το σκοπό όμως ο επιχειρηματίας, και θέλω να μου το διευκρινίσει αυτό, να πάρει κάποιον άλλον ασφαλισμένο για τόσο ώστε να παίρνει συνέχεια την επιδότηση. Σε αυτό τι κάνετε εσείς? Αυτό λοιπόν που επίσης πολύ εύστοχα βάζει, Σόνια, είναι ένα από τα μελανά σημεία της διαχείρισης του Υπουργείου Εργασίας για αυτό εδώ το θέμα. Μάλιστα. Που είπα να μην τα αναφέρω. Όντως υπάρχει αυτό. Όντως υπάρχει αυτό. Και δεν μπορεί κανείς, έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, να το διασφαλίσει. Ο εργοδότης τους δίνεται απεριόριστες δυνατότητες, ώστε να παίρνουν ένα εξάμηνο. Να ανανεώνουν συνεχώς τον κόσμο. Μάλιστα. Βέβαια όμως και για τον εργοδότη, τον σοβαρό επιχειρηματία, αυτό δεν είναι και η ενδεικτική πολιτική. Γι' αυτό σας λέω ότι ο εργοδότης, τελειώνοντας το πεντάμινο, αν θέλει, δεν τον ανανεώνει τη σύμβασή του και δεν έχει καμία απολύτως υποχρέωση. Αν θέλει, του κάνει σύμβαση αορίστου χρόνου, που αυτό σημαίνει ότι και από την επόμενη μέρα της σύμβασης μπορεί να τον απολύσει. Αλλά για τους πρώτους 6 μήνες έχει το δικαίωμα να επιδοτείται ο εργοδότης με αυτό το ποσό που σας είπα, από 300 έως 400 ευρώ. Ο στόχος του προγράμματος, για να το βλέπουμε μακροπρόθεσμα και πώς καταπολεμείται η ανεργία μακροπρόθεσμα, είναι μέσα από αυτή τη διαδικασία να προετοιμάσει τον ωφελούμενο, ούτως ώστε να είναι έτοιμος για να αναλάβει με εμπειρία πλέον τη θέση εργασίας για την οποία έκανε πρακτική. Γιατί είναι πρακτική, είναι καταρτιζόμενος άνεργος, εξακολουθεί να είναι. Άρα λοιπόν αποκτά την εμπειρία και φέρνει εις πέρας το ρόλο του τον εργασιακό.
Όσον αφορά ένας άνεργος ο οποίος παρακολουθεί αυτό το πρόγραμμα, πηγαίνει σε έναν επιχειρηματία, έτσι, σε μια επιχείρηση, η κάρτα ανεργίας πάβει να ισχύει? Όχι, δεν πάβει η κάρτα ανεργίας να ισχύει. Η κάρτα ανεργίας συνεχόμενα ανανεώνεται. Αυτό ήθελα να ξέρω, γιατί, αν μπορεί να αναφερθεί. Γιατί Τάσο είναι άνεργος καταρτιζόμενος. Δεν πάβει να είναι άνεργος. Κάνει την πρακτική του δηλαδή. Μπράβο. Δεν πάβει να είναι άνεργος. Άρα λοιπόν την κάρτα ανεργίας οφείλει να την ανανεώνει συνεχώς. Αν δεν την ανανεώσει την κάρτα ανεργίας, έχει πρόβλημα μετά με την επιδότησή του. Μάλιστα. Είναι ένα ζήτημα αυτό που πρέπει να προσέχουν δηλαδή οι νέοι, οι ωφελούμενοι, να ανανεώνουν την κάρτα. Γιατί υποτίθεται έχουν στο μυαλό τους ότι δουλεύω, άρα δεν χρειάζεται να την ανανεώσω. Όχι. Αυτό είναι παγίδα και πρέπει να το προσέχουμε. Εμείς φροντίζουμε βέβαια καθ' όλη τη διάρκεια της κατάρτισης και της εκπαίδευσης και της πρακτικής να τους το υπενθυμίζουμε και με τους επόπτες που έχουμε, οι οποίοι βγαίνουν στις επιχειρήσεις για να βλέπουν αν όλα είναι καθώς πρέπει. Ναι, και φροντίζουμε να τους ενημερώνουμε. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω όσον αφορά, να πούμε ξανά μάλλον την ιστοσελίδα, το πού μπορούν να σε βρουν οι νέοι και πού μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή. Είναι το kekakmon.gr, είναι το κεντρικό μας site, μπορούν μέσα από εκεί να μπουν, να πάρουν τις απαραίτητες πληροφορίες, θα βρουν τις φόρμες εκδήλωσης ενδιαφέροντος και τις αιτήσεις ενδιαφέροντος. Οπότε με μία εκτύπωση νομίζω μπορούν να κάνουν τα... Ναι, και ηλεκτρονικά δεν χρειάζεται εκτύπωση και ηλεκτρονικά μπορούν να τις αποστείλουν και φροντίζουμε εμείς και τους τηλεφωνούμε στα στοιχεία επικοινωνίας που έχουν δώσει και προχωρούμε τη διαδικασία. Όσον αφορά με την ανεργία των νέων, τι στοιχεία έχουν, κύριε Διαμαντόπουλε, σήμερα? Ο κύριος Σαμαράς εχθές, αφού μίλησε στο νέο όργανο της κυβέρνησης μετά τον ανασχηματισμό, είπε ότι με γοργούς ρυθμούς η ανεργία μειώνεται και τα μηνύματα είναι υπερβολικά ενθαρρυντικά. Εγώ κάτι τέτοιο δεν συναντώ πουθενά. Εγώ βλέπω την κοινωνία να εξαθλιώνεται. Τελείως διάβασα εχθές την έκθεση που έκανε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για την 5η οικονομική έκθεση της Ελλάδας, ότι θα χρειαστεί να πάρει επιπρόσθετα μέτρα για τη δημοσιονομική εξυγίανση το 2015 και το 2016 περίπου 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα λοιπόν εγώ δεν βλέπω καμιά προκοπή μέσα από αυτή την πολιτική η οποία εφαρμόζεται. Βλέπω μια Ευρωπαϊκή Ένωση και μια Ελλάδα η οποία είναι γερμανοκρατούμενη από την πιο σκληρή δεξιά πολιτική που έχει γνωρίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση από την δημιουργία της και έπειτα, και δεν βλέπω αυτή τη στιγμή την κυβέρνηση να έχει τη διάθεση να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και να διαπραγματευτεί. Και όταν λέω την κυβέρνηση, εννοώ τη συγκυβέρνηση. Να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και να διαπραγματευτεί προς όφελος των Ελλήνων πολιτών και του ελληνικού λαού, και όχι και απ' την άλλη να την αντιλαμβανόμαστε ως μια κυβέρνηση η οποία εκβιάζεται και είναι υποχρεωμένη να περάσει όλα όσα τις λένε και τις δίνουν εντολές ο κύριος Φούχτελ, ο κύριος Ράιχεμπαχ, ο κύριος Σόιμπλε. Και νομίζω ότι όλα έχουν ψηφιστεί μέσα από τα μνημόνια. Μέσα από τα μνημόνια έχουν ψηφιστεί όλα. Αλλά και πάλι υπάρχει η δυνατότητα να αντισταθούμε, υπάρχει η δυνατότητα να αλλάξουμε πολιτικές, υπάρχει η δυνατότητα να βρούμε συμμάχους και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, συμμάχους οι οποίοι έχουν τη διάθεση για κοινωνική πολιτική και συμμάχους οι οποίοι δεν κουβαλούν μία ταμπέλα και με βάση την ταμπέλα έρχονται να διαπραγματευτούν, ούτε κουβαλώντας την ταμπέλα του 1981 να προτάσουν πολιτικές οι οποίες μας φέρνουν στο μυαλό εκείνες τις εποχές. Χορτάσαμε από τις ταμπέλες, χορτάσαμε από τις πολιτικές τις ακραίες, θέλουμε δημοκρατία, θέλουμε αλλαγή. Ο κόσμος, είναι στα χέρια του κόσμου αυτή η δυνατότητα και ο κόσμος, ο σοφός λαός πρέπει να ψηφίζει σοφά, όπως αυτός το αντιλαμβάνεται, για να έρχονται οι αλλαγές. Δεν το είδαμε όμως στις προηγούμενες εκλογές. Δυστυχώς, κατά τη δική μου την άποψη, ο κόσμος είναι τόσο μπερδεμένος, είναι τόσο συγχυσμένος από τα οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα τα οποία έχει πάνω από το κεφάλι του και ψηφίζει κατά αυτόν τον τρόπο. Όμως, αν υπάρξει μια ισορροπία κάποτε μέσα από τις πολιτικές, αν υπάρξει μια σωστή αλλαγή με στόχο την κοινωνική πολιτική, και αυτή θα υπάρξει μόνο αν δεν ξεπουληθούν οποιοσδήποτε μοχλός ανάπτυξης έχει μείνει, και είναι το νερό και είναι το λιμάνι και είναι η ΔΕΗ, αν λοιπόν αυτά δεν ξεπουληθούν, ίσως και να μπορέσει να υπάρξει μια πολιτική. Αλλά όταν η Βουλή κλείνει φασιστικά θα ακριβώς. Για να περάσουν από κάποιες επιτροπές τις επόμενες ώρες. 4 η ώρα έκλεισε η Βουλή, 5 η ώρα εκδικάζονταν επιτροπές για τον κύριο Μιχελάκη μία, για τον κύριο Κασιδιάρη η άλλη. Αν εκβιάζεται η Βουλή και η κυβέρνηση και αν έχει φόβο για αποδείξεις,
τότε αυτή δεν είναι μια δημοκρατική βουλή, δεν είναι μια βουλή η οποία εκφράζει τις ανάγκες του Έλληνα πολίτη. Αν λοιπόν κλείνει η βουλή για να περάσουν πολυνομοσχέδια, κλείνοντας το μάτι σε γερμανικές πολιτικές, εμένα με βρίσκει αντίθετο, με βρίσκει αντιμέτωπο και με βρίσκει σκεπτόμενο μιας άλλης πολιτικής και μιας άλλης μεγάλης αλλαγής, την οποία οραματίζομαι και μέσα από την πολιτική μου σταδιοδρομία και από την αυτοδιοικητική προσπαθώ να κάνω. Αλέξανδρε, όσον αφορά την φορολογία, την βρίσκεις δίκη στην Ελλάδα? Δηλαδή, να σου πω τώρα κάτι, γιατί με πλησιάζουν κάποια άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή είναι άνεργα. Τελείως μιλάμε, έτσι. Είναι άνεργα. Δουλεύαν στο παρελθόν, αγοράσαν ένα σπίτι. Ναι. Εντάξει, έχουν ένα αυτοκίνητο. Και καλούνται να πληρώσουν φόρο. Τρελό. Καλούνται να πληρώσουν φόρο. Μα λέει, δεν δουλεύω. Έχω κάρτα ενεργείας. Λέει, σε ποιο τεκμήριο? Δηλαδή, τι να κάνω, πουλήσω στο σπίτι μου? Δηλαδή, να σας πω κάτι. Εγώ θυμάμαι τότε ότι επί Στάλιν, επί Λένιν, πώς πήραν τις ακίνητες περιουσίες του κόσμου, ήταν κατά αυτόν τον τρόπο. Βάλα φορολογία. Έτσι. Και έτσι πήραν δηλαδή τα σπίτια τους. Με διευκολύνει στάσιμο αυτό, γιατί ήθελα να το ρωτήσω αν πιστεύω ότι είναι δρομολογημένα κάποια πράγματα που γίνονται, έτσι. Γιατί εγώ πιστεύω τώρα με αυτά που γίνονται με τα σπίτια και αυτά που κάνουν είναι δρομολογημένα. Εντάξει, μην κοροϊδευόμαστε τώρα μεταξύ μας. Δηλαδή, ο άνθρωπος λέει: δεν έχω χρήματα να πληρώσω, δεν δουλεύω. Δηλαδή, δεν έχω τεκμήρια. Πού θα βρω να πληρώσω αυτά τα χρήματα? Ο άλλος έχει οικογένεια. Θα αναγκαστεί να πουλήσει το σπίτι. Βλέπουμε καθημερινά αυτοκτονίες. Βλέπουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι κάποτε ήταν επιχειρηματίες, γιατί το έχω ζήσει πραγματικά, και βλέπουμε αυτή τη στιγμή να συντίζονται από τα συσίτια της Εκκλησίας. Μεγάλοι επιχειρηματίες. Γιατί καταστράφηκαν οικονομικά, έτσι, λόγω της κρίσης. Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Είναι φοβερό. Καταρχάς, σε ό,τι αφορά αυτό το φορολογικό δράμα που ζούμε στη χώρα μας, εξακολουθώ να λέω ότι είναι καχέκτυπο της πολιτικής της συγκεκριμένης. Θα σας πω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, το οποίο το βιώνω μέσα από το χώρο της εργασίας μου, μέσα από το ΚΕΚ. Δεν είναι δυνατόν το voucher, ας πούμε, το πρόγραμμα το οποίο αναλύαμε πρωτήτερα, να παίρνει 2.500 ευρώ, 400 για την ακρίβεια, 2.400 ευρώ κάποιος ο οποίος είναι απόφοιτος, μάλλον πτυχιούχος δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, και αυτά τα 2.400, τα οποία βγαίνουν περίπου 500 ευρώ το μήνα και λιγότερα, να φορολογούνται και να υπάρχει παρακράτηση. Τρελό. Και αυτό είναι τα 2.400. Από την άλλη, υπάρχουν πάλι προγράμματα για καταρτιζόμενους ανέργους που πληρώνουν 2 ευρώ την ώρα για 100 ώρες, δηλαδή 200 ευρώ, και είναι μεικτά. Μα παίρνει 200 ευρώ και του τα φορολογείς κιόλας, του τα βάζεις μεικτά. Είναι αδιανόητο. Και έρχεται ο κόσμος, και να σας πω για κάτι άλλο. Ας πούμε για το voucher, αυτό δεν το γνωρίζαμε. Εμείς λέγαμε ότι είναι καθαρά. Την προηγούμενη φουρνιά, το προηγούμενο voucher που να το διανοηθείς? Δεν το γνωρίζαμε. Και ξαφνικά με νομοθετική ρύθμιση, μόλις λίγο πριν γίνουν οι πρώτες πληρωμές, είδαμε ότι αυτά φορολογούνται. Και υπάρχει παρακράτηση. Καλά κάνεις που το λες πάντως. Είναι προς τιμή σου να διευκρινίζεις, γιατί θα έρθει ο κόσμος και κάποια στιγμή. Ούτως ή άλλως τους τα λέμε, τους ενημερώνουμε να ξέρουν τι ακριβώς συμβαίνουν. Άσε που ο κόσμος είναι ενημερωμένος, γνωρίζει τι ακριβώς συμβαίνει. Ναι. Και φυσικά εξακολουθώ να λέω ότι αυτή η πολιτική είναι δρομολογημένη. Έτσι. Και αυτό δεν το λέω επειδή έτσι μου ήρθε να το πω, το λέω γιατί το βλέπω. Όταν το παράδειγμα που σας είπα πρωτήτερα φωτογραφίζει όλη αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι δυνατόν να μου κλείνεις τη Βουλή για να περάσεις σοβαρά ζητήματα δίχως διαβούλευση. Αυτό το κάνεις απλά και μόνο για να διατηρήσεις τη δική σου την δυνατότητα να υπάρχεις στην εξουσία πρώτον, και δεύτερον να περάσεις κάτω από τη μύτη του κόσμου δίχως να χυθεί καθόλου αίμα νομοσχέδια τα οποία επί της ουσίας δεν θα τα πληροφορηθεί κιόλας ο κόσμος. Προφανώς και είναι δρομολογημένα. Γι' αυτό το λόγο χρειάζεται μεγάλη αλλαγή. Ωραία. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου σήμερα εδώ στην εκπομπή. Νομίζω ότι ήσουν διαφωτιστικός πραγματικά, και όπως είπαμε, όσοι νέοι πραγματικά θέλουν να ενταχθούν στα προγράμματα αυτά, δεν έχουν παρά να μπουν στην ιστοσελίδα, θα το πεις ξανά, Αλέξανδρε. Και kakmon.gr και μέσα από το Facebook και Kakmon μπορούν να μας βρουν και να δώσουμε τις απαραίτητες καθοδηγήσεις και οποιασδήποτε πληροφορίες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά μου και τιμή μου. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας κάπου εδώ έχει φτάσει στο τέλος. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε κοντά μας. Εμείς φυσικά ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα. Γεια χαρά.